Οι Απόστολοι ήταν 12 από τους μαθητές του Ιησού που μετά τη σταύρωσή του εγκατέλειψαν την Ιερουσαλήμ και τράβηξαν ξεχωριστούς δρόμους. Όλοι συνέχισαν να κηρύττουν το Ευαγγέλιο και να μεταδίδουν το μήνυμα του Ιησού με απότερο στόχο να πείσουν ότι ήταν ο Υιός του Θεού. Εν ολίγης, έθεσαν τις βάσεις για αυτό που έκανε ο χριστιανισμός που ξέρουμε σήμερα και τον ακολουθούν περί τα 2,6 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Τα Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης και οι πράξεις των Αποστόλων περιγράφουν ένα πυρήνα 12 μαθητών του Ιησού που ήταν πιο κοντά στο Θεάνθρωπο από τον οποιονδήποτε. Ας δούμε λοιπόν καταρχάς ποιοι ήταν οι 12 Απόστολοι και τι έκαναν μετά την Ανάσταση του Χριστού. Πέτρος, πριν γίνει Απόστολος, ονομαζόταν Σίμων. Ήταν ψαράς, παντρεμένος και αγράμματος. Ήταν αδελφός του επίσης Απόστολου Ανδρέα και συγγραφέας των 2 καθολικών επιστολών της Καινής Διαθήκης. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στην Ιουδαία, την Αντιόχεια και τη Μικρά Ασία πριν καταλήξει στη Ρώμη. Εκεί νίκησε με υπερφυσικό τρόπο το μάγο Σίμωνα και σε ηλικία περίπου 66 με 69 χρονών σταυρώθηκε κατά κέφαλα με πάνω τα πόδια και κάτω το κεφάλι από τον αυτοκράτορα Νέρονα. Ανδρέας ήταν γνωστός ως Πρωτόκλητος. Χρονικά ήταν ο πρώτος μαθητής του Χριστού. Υπήρξε πρώτα μαθητής του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Θεωρείται ιδρυτής της Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης και κήρυξε το Ευαγγέλιο στα παραθαλάσσια μέρη της Μαύρης Θάλασσας, της Βυθινίας και του Βυζαντίου. Κατευθύνθηκε στην Αχαΐα μέσω Θράκης και Μακεδονίας. Στην Πάτρα έκανε πολλά θαύματα και θεράπευσε πολλούς ασθενείς. Μεταξύ τους ήταν η Μαξιμίλιαν, σύζυγος του Ανθίπατου Αγιάτου, η οποία πίστεψε στον Χριστό μετά την ανάρρωσή της. Αυτό έγινε η αιτία να βρει μαρτυρικό σταυρικό θάνατο ο Απόστολος Ανδρέας από τον Αιγιάτο. Το λείψανό του μετά από πολλά χρόνια μεταφέρθηκε στο ναό των Αγίων Αποστόλων Κωνσταντινουπόλεως. Ιάκωβος, ο αδελφός του Ευαγγελιστή Ιωάννη και γιος του Ζεβεδαίου, είχε καταγωγή από τη Βηθσαϊδά της Γαλιλαίας. Ασχολούνταν με το ψάρεμα μαζί με τον πατέρα και τον αδελφό του, αλλά και με τον Πέτρο. Όλοι εγκατέλειψαν ό,τι έκαναν για να αφοσιωθούν στον Ιησού αφού του άκουσαν το κήρυγμά του. Κήρυξε το Ευαγγέλιο σε ολόκληρη την Ιουδαία. Ο Ηρώδης τον θανάτωσε με μαχαίρι το 44 μετά Χριστόν. Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής και Θεολόγος, ήταν αδελφός του Ιακώβου και έγραψε το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, 3 καθολικές επιστολές και το βιβλίο της Αποκάλυψης. Ονομάστηκε Θεολόγος εξαιτίας των υψηλών θεολογικών νοημάτων που συνέγραψε. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στη Μικρά Ασία. Έγινε μάρτυρας και έβρασε σε τεράστια δεξαμενή με ζεστό λάδι στη διάρκεια των διωγμών στη Ρώμη. Τον έβγαλαν πριν πεθάνει και εξορίστηκε στην Πάτμο, όπου πλήθη απίστων προσήλθαν στον χριστιανισμό. Αναπαύτηκε εν ειρήνη στα 95 μετά Χριστόν στην Έφεσο. Είναι ο μόνος Απόστολος που πέθανε ειρηνικά. Φίλιππος. Από τη Βυθσαϊδά της Γαλιλαίας ήταν και ο Φίλιππος, που μαζί με τον Βαρθολομαίο και την αδελφή του Μαριάμνη κήρυξαν το Ευαγγέλιο στη Μικρά Ασία. Βρήκε μαρτυρικό θάνατο. Τον τρύπησαν στους αστραγάλους και τον κάρφωσαν σε ξύλο στην Ιεράπολη. Βαρθολομαίος ή Ναθαναήλ. Στα Ευαγγέλια αναφέρεται ως Βαρθολομαίος και στο κατά Ιωάννη ως Ναθαναήλ. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στους Ινδούς και παρέδωσε το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Θεωρείται ένας από τους 2 θεμελιωτές της Αρμενικής Εκκλησίας. Κατόπιν διαταγών του άπιστου βασιλιά Αστιάγη, κρεμάστηκε σε σταυρό που είχε το σχήμα του Χ στην Ελλάδα. Τον μαστίγωσαν 7 στρατιώτες και μετά έδεσαν το σώμα του στο σταυρό. Συνέχισε να κηρύττει από εκεί έως το θάνατό του, όπου και εκδάρθηκε με μαστίγιο. Θωμάς, ο Ιουδαίος στην καταγωγή ψαράς, ενώ ήταν εκ των πλέον ένθερμων μαθητών του Χριστού, αμφισβήτησε την Ανάστασή του και έτσι πέρασε στην ιστορία ως άπιστος Θωμάς. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στους Πάρθους, Μίδους, Πέρσες και Ινδούς. Θανατώθηκε από χτυπήματα στρατιωτών με λόγχες και σουβλίστηκε κατόπιν εντολής του βασιλιά Μίσδιου, επειδή βάπτισε στους χριστιανούς το γιο του και τη σύζυγό του. Ματθαίος, ο Τελώνης, αδελφός του Ιακώβου του Αλφαίου. Ο συγγραφέας του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου ήταν φοροεισπράκτορας πριν γίνει μαθητής του Κυρίου μετά το σχετικό κάλεσμα του Ιησού. Ήταν αδελφός του Ιακώβου του Αλφαίου. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στους Πάρθους και στους Μίδους, όπου ίδρυσε εκκλησία αφού του έκανε πολλά θαύματα. Θανατώθηκε από απίστους με σπαθί. Ιάκωβος, γιος του Αλφαίου, αδελφός του Ματθαίου. Οι διακρίσεις υπάρχουν για να διαχωρίζεται από τον Ιάκωβο, αδελφό του Ιωάννη. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στην Ιουδαία, τη Σαμάρια, τη Γαλιλαία και ύστερα στη Συρία και τη Μεσοποταμία. Μαρτύρησε νοτιοανατολικά του όρους Αραράτ. Τον κρέμασαν σε σταυρό. Σίμων ο Κανανίτης, ο Ζηλωτής.
Καταγόταν από τον Κανά και κήρυξε στην Ασία, την Αφρική, ακόμα και στη Βρετανία. Πέθανε με μαρτυρικό σταυρικό θάνατο στην Ιερουσαλήμ ή τη Βρετανία. Ιούδας ο Θαδδαίος. Δεν είναι ο Ιούδας ο Ισκαριώτης αυτός που πρόδωσε τον Χριστό. Και γι' αυτό αναφέρεται με τα επίθετα Λεβαίος, που σημαίνει θαραλέος, και Θαδδαίος, που σημαίνει μεγάθυμος. Έγραψε την καθολική επιστολή Ιούδα και κήρυξε το Ευαγγέλιο στη Μεσοποταμία. Πήγε στην Έδεσα, όπου θεράπευσε τον τοπάρχη και τελικά τον κρέμασαν και εκτόξευσαν κατά πάνω του βέλη που τον σκότωσαν. Ματθίας. Αντικατέστησε τον Ιούδα Ισκαριώτη τον προδότη. Ο Απόστολος Πέτρος πρότεινε στους περίπου 120 μαθητές να επιλέξουν έναν προκειμένου να καλύψουν τη θέση του Ιούδα στον κύκλο των 12. Πρότειναν δύο, τον Ιωσήφ που τον έλεγαν Βαρσαβά και τον Ματθία. Ύστερα προσευχήθηκαν και είπαν: «Εσύ, Κύριε, που ξέρεις τις καρδιές όλων, δείξε μας ποιον από τους δύο αυτούς διάλεξες να αναλάβει τη θέση στο λειτουργήμα αυτό και στην αποστολή που εγκατέλειψε ο Ιούδας και πήγε στη θέση που του άξιζε». Ύστερα έβαλαν κλήρους με τα ονόματά τους και ο κλήρος έπεσε στο Ματθία, που προσθέθηκε στους 11 Αποστόλους και έγινε ο 12ος. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στην Αιθιοπία, όπου υπέμεινε πολλά βασανιστήρια από τους άπιστους και βρήκε μαρτυρικό θάνατο. Πρώτα λιθοβολήθηκε και μετά αποκεφαλίστηκε. Όχι, δεν ξεχάσαμε κάποιον. Ο Απόστολος Παύλος δεν ήταν μαθητής του Ιησού πριν τη Σταύρωση. Έγινε ωστόσο όχι με τη βοήθεια κάποιου Αποστόλου, αλλά απευθείας από το Θεάνθρωπο που τον κάλεσε στο Ευαγγελικό έργο και το Αποστολικό αξίωμα. Γεννήθηκε στην Ταρσό της Κιλικίας, στα παράλια της Μικράς Ασίας, από Ιουδαίους γονείς και έγραψε τα μισά περίπου βιβλία της Καινής Διαθήκης. Ο αυτοκράτορας Νέρον τον βασάνισε και τον αποκεφάλισε στη Ρώμη το 67 μετά Χριστόν. Στις 30 Ιουνίου η Εκκλησία μας εορτάζει τη σύναξη των 12 Αποστόλων, τιμώντας σύμπαστα τη χωρία των σπουδαίων αυτών Αγίων Ανδρών, οι οποίοι γνώρισαν τον Κύριο, έγιναν μαθητές του και πίστεψαν σε Αυτόν, τόσο ώστε κλήθηκαν να συνεχίσουν το σωτηριώδες έργο του στη γη. Μετά την Πεντηκοστή οι Απόστολοι, που προηγουμένως καλούνταν μαθητές, ξεχύθηκαν στα πέρατα του κόσμου και άρχισαν τη διάδοση του Ευαγγελίου ανά τα έθνη, αλλάζοντας τον ρου της ιστορίας και τις καρδιές των ανθρώπων. Ο όρος Απόστολος που αποδόθηκε στους μαθητές του Χριστού σημαίνει απεσταλμένος, πρεσβευτής ή αγγελιοφόρος, και ειδικότερα παίρνει την έννοια του απεσταλμένου παρά του Θεού. Την ευλογία τους να έχουμε.